θέμα της στατικότητας του στεγάστρου Καλατράβα στο ΟΑΚΑ αγγίζει και την αίθουσα Κασιμάτης, στην οποία προπονείται και αγωνίζεται η πρωταθλήτρια Handball ΑΕΚ, που πλέον μένει άστεγη και μετέωρη. Είμαστε σε δεινή θέση. Φαντάσου τώρα μια ομάδα, η πρωταθλήτρια Ελλάδος, η ομάδα που εκπροσωπεί το ελληνικό handball στην υψηλότερη διοργάνωση που μπορεί να συμμετέχει ελληνικός σύλλογος, τους ομίλους του EHF European League, δεν έχει αυτή τη στιγμή γήπεδο να προπονηθεί. Η έβρεση στέγης είναι καθημερινός αγώνας και γίνεται με τις διαπροσωπικές σχέσεις. Δεν μας ανοίγανε να πάρουμε τα πράγματά μας. Πάθαμε ένα σοκ γιατί μάθαμε ότι υπάρχει πρόβλημα με το στέγαστρο, αλλά δεν ξέραμε ότι θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Ήταν πάρα πολύ λυπηρό να μην σου ανοίγει ο φύλακας να πάρεις τα ρούχα σου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για έναν επαγγελματία αθλητή αυτό. Ουσιαστικά η συμμετοχή της ομάδας στο πρωτάθλημα καθίσταται προβληματική, έτσι δεν είναι? Είναι πάρα πολύ προβληματική γιατί έχουμε μια πάρα πολύ δύσκολη συνέχεια αυτό το διάστημα, παίζοντας με τον Ολυμπιακό ένα ντέρμπι, μετά πηγαίνοντας στη Θεσσαλονίκη και μετά ξεκινάνε οι ευρωπαϊκές μας διοργανώσεις. Πώς θα κάνουμε τους αγώνες εφόσον δεν κάνουμε προπονήσεις? Η πολιτεία, τα όργανα της, η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, να παρέμβει και να διευθετήσει και αυτό το θέμα. Τι υπόθηκε στη συζήτηση με τον αρμόδιο υπουργό? Δεν είχε γίνει αντιληπτό το πρόβλημα ότι το θέμα της ΑΕΚ ήταν τόσο σοβαρό. Υπόθηκε ότι στη συνέντευξη του κυρίου Βρούτση ότι το 95% των προβλημάτων έχει διευθετηθεί. Εμείς βέβαιως είμαστε ακόμα στο 5% που αναμένουμε διευθέτηση. Για την άμεση λύση του γηπεδικού νομίζω ότι πρέπει να γίνει όσο πιο γρήγορα γίνεται. Και αυτό το καταλαβαίνουν όλοι, γιατί έρχεται και η εθνική ομάδα, δεν πρέπει να μένουμε χωρίς προπονήσεις. Ο αθλητισμός δεν είναι μόνο ο επαγγελματικός αθλητισμός, το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ. Είναι και τα υπόλοιπα αθλήματα. Ένα θέμα σοβαρό είναι ότι δεκάδες παιδιά μένουν ξεκρέμαστα και ενδεχομένως να οδηγηθούν εκτός αθλητισμού.